Η Ομόνια μπροστά με τον Φλωρέσκου. Η κάθε την παλιά για τον Σκέμπρη. Θα φύγει, θα τσιμπήσει την μπάλα και έχουμε πέναλτα. Λογίζει ο Αναστασίου. Στο 55 η φάση. Η Ομόνια έχει την ευκαιρία να πάρει για δεύτερη φορά προβάδισμα ξανά. Τσιπάει την μπάλα και είναι πέναλτι, είναι σωστός ο διαιτητής. Και από την άλλη κάμερα παίζει μπάλα ο Σκέμπρη. Ετεροχρονισμένο το μαρκάρισμα από τον ο Αναστασίου. Φεύγει ο Σκέμπρη, 2-1 η Ομόνια. Στο 56 ο Μαλτέζος με το 10ο φετινό του γκολ δίνει για δεύτερη φορά προβάδισμα στην Ομόνια. Αυτή τη φορά από τα 11 βήματα και αξιοποιεί στο έπακρο την εξαιρετική ομολογουμένως κάθε την παλιά από τον Φλωρέσκου. 2-1 ξανά μπροστά η Ομόνια, πάνω σε ένα διάστημα που στο πρώτο δεκάλεπτο του παιχνιδιού που η ΑΕΚ είχε μπει πιο απαιτητικά μπορεί. Θα συμφωνήσω απόλυτα, το ίδιο περίπου έγινε και στο πρώτο ημίχρονο. Ακριβώς. Η Ομόνια σήμερα είναι απίστευτα αποτελεσματική, χωρίς να λέω ότι δεν είχε και τις δικές ευκαιρίες, αλλά πετυχαίνει δύο γκολ εκεί που η ΑΕΚ έδειχνε να ελέγχει τον αγώνα, να κρατάει περισσότερο την μπάλα, να ψάχνει περισσότερο το δεύτερο γκολ. Αλλά είπαμε, αυτό για την Ομόνια σήμερα είναι απαραίτητο αν θέλει να πάρει καλό αποτέλεσμα, γιατί έχει πάρα πολλές απουσίες και δεν θα εκδηλώσει τόσες επιθέσεις όσες θα μπορούσε έχοντας τους παίκτες που τις λείπουν. Και άρα